Και γεια σας παιδιά, το Gamer εδώ και στο σημερινό βίντεο θα κάνω unboxing το controller Logitech. Θέλω να πω τις τελευταίες μέρες, συγγνώμη, δεν κάνω βιντεάκι με το πατατοκέφαλο γρασίδα που ήταν κάθε μέρα να κάνω βίντεο, όπως έχω πει και στο βίντεο που το κάνω unboxing. Τα μαλλιά του έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ, να από ό,τι βλέπετε έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ. Μέχρι και πίσω έχει βγάλει μαλλιά για κάποιο λόγο, αλλά τέλος πάντων στο σημερινό βίντεο επίσης κάτω στα σχόλια, επειδή αυτό το βίντεο θα είναι ζωντανή πρεμιέρα, λογικά άμα το θυμηθώ να το βάλω θα είναι ζωντανή πρεμιέρα, γράψτε πως θέλετε να το κουρέψω. Σήμερα θα κάνω unboxing ένα item από την Logitech, ένα πράγμα από τη Logitech, ένα πράγμα από το πλαίσιο στην ουσία είναι στην ουσία Logitech item, είναι ένα πράγμα που θα βοηθήσει στο gaming για τη Logitech, κάτι που το ήθελα τόσο καιρό και πάμε να το ανοίξουμε. Εγώ αυτή τη στιγμή μπορώ να το κάνω και με τα χέρια, αλλά εντάξει, λέμε τώρα. Ωραία. Ένα λεπτό, επιστρέφω όταν το σκίσουμε. Λοιπόν, καταφέραμε, το ανοίξαμε και το controller είναι εδώ πέρα. Στην ουσία έχουμε και για το καλινότσες και έχουμε μέσα και 2 μπισκότα. Επίσης πάρα πολύ ωραίο η σακούλα, και πάμε να δοκιμάσουμε και ένα από τα μπισκότα. Βασικά πολύ μαλακό είναι για μπισκότο. Τι είναι? Μελομακάρονο είναι. Πολύ ωραία. Ας δούμε τι εστί. Δηλαδή τι σημαίνει, τι είναι ωραίο, χάλια. Πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο, να σας πω την αλήθεια. Ναι, είναι πάρα πολύ καλό από ό,τι ξέρω. Και επίσης είχα δει ένα ασημί, το μαύρο και το ασημί. Το μαύρο είναι αυτό που πήρα και το ασημί ήταν αυτό που βασικά το είδα για πρώτη φορά. Το ασημί, πραγματικά σας μιλάω, δεν ήξερα ότι υπάρχει ασημί controller. Και το είδα πρώτη φορά το ασημί controller. Ναι, by the way, σήμερα το πήρα. Ένα λεπτάκι να δω τι ημέρα είναι σήμερα. Σήμερα είναι Τρίτη, 19 Δεκεμβρίου. Δεν ξέρω πότε θα ανεβεί το βίντεο της Logitech εδώ πέρα, logo, και το logo εδώ πέρα είναι το F301, το F310, το gamepad. Είναι ένα καλό controller, αλλά πάμε να δούμε και τις επιδόσεις του. Στο gaming θα τις δούμε πιο μετά τις επιδόσεις. Ναι, από ό,τι βλέπω δεν έχει στα ελληνικά, οπότε εδώ θα θέλει μαχαίρι να το κόψουμε. Πάω να πάρω ένα μαχαίρι και επιστρέφω. Λοιπόν, προειδοποιώ με την επίβλεψη κάποιου ενήλικα να το κάνετε μόνοι σας, ή αν το κάνετε μόνοι σας να είστε πάνω από 12-13, για να έχετε την αίσθηση ότι είναι ένα αιχμηρό αντικείμενο και δεν πρέπει να
να το πιάσετε, ας πούμε, κάτω από 10 χρονών αποκλείεται. Με 11 κάπου εκεί είναι το όριο για να το ανοίξεις. Για να πιάσεις μαχαίρι, ας πούμε, αλλά και πάλι που πιάνεις μαχαίρι, αυτό κάπως έτσι δεν ανοίγει. Ναι, νομίζω θα δυσκολευτούμε λίγο να το ανοίξουμε. Ή νομίζω πως ανοίγει και με το χέρι αυτό, νομίζω. Κάπως έτσι θα ανοίγει λογικά. Το μεταξύ, πώς γίνεται να μην μπορώ να το ανοίξω. Πώς ανοίγει αυτό, τι κάνεις με τη ζωή σου, Logitech. Anyways, δεν ξέρω να το ανοίξω, μάγκες. Μάγκες, δεν μπορώ να το ανοίξω. Ένα λεπτό, θα επανέλθουμε όταν προσπαθήσουμε να το ανοίξουμε, όταν το ανοίξουμε τελικά. Λοιπόν, guys, λοιπόν, το άνοιξα. Μπόρεσα να το ανοίξω. Εδώ μεταξύ το βίντεο είναι 6 λεπτά και ακόμα δεν έχω ανοίξει το controller. Τουλάχιστον εμένα αυτό μου δείχνει. Anyways, δεν μπορώ να το ανοίξω. Είμαι νουμπάς ρε φίλε, είμαι νουμπάς. Καλά, το πάω στον πατέρα μου να μου το ανοίξει ή στη μάνα μου, τέλος πάντων. Όταν το ανοίξω επιστρέφουμε. Λοιπόν παιδιά, το έχω. Τελικά δεν θα φωνάξω κανέναν. Hulk Smash! Τέλεια, άντε. Ναι, το κατάφερα. Ωρε φίλε. Μάγκες, μισό λεπτό, μάγκες. Ένα λεπτάκι λίγο. Hulk Smash! Άντε επιτέλους. Άντε επιτέλους. Φίλε, πόσο έχω... What? Μάγκες, τι είναι όλο αυτό? Εδώ μεταξύ τι φάση? Controller 3W Logitech.gr. Το Logitech μιλάμε σε άριστη κατάσταση. Το Logitech σε άριστη κατάσταση. Ακούστε. Το Α, το Β, το Χ και το W. RT, RB, LT, LB. Back, Start, τι είναι αυτό, Mod και Logitech. Ναι ρε φίλε. Φίλε, είναι πολύ ωραίο. Ακούς τα κουμπιά. Μπρο, είναι τέλειο. Και όταν παίζεις Fortnite tryhard τελικό. Έλα. Όταν χάνεις. Βαράς, παίρνεις το controller. Όταν μένεις στο δεύτερο όροφο, γιατί είμαι σε ισόγειο, όταν μένεις στο δεύτερο όροφο. Σε βαρέθηκα. Άλλο που είναι η πρώτη μέρα που σε πήρα. Και το πέτας από τον μπαλκό. Όχι, εντάξει, πλάκα μου. Λοιπόν. Ακούστε ήχο, ακούστε.
σας θυμίζει κάτι αυτός ο ήχος? Είναι το μισό του μισού από το RGB, το καλό το που πατάς, ας πούμε, στο keyboard, από το RGB το μισό του μισού. Είναι, από ό,τι βλέπω, είναι USB, είναι θύρα USB, από ό,τι βλέπω αυτό. Είναι 2,5 μέτρα καλώδιο. Θα κάθομαι στο κρεβάτι και θα είμαι στο PC έτσι και θα παίζω. Μπρο, έτσι θα είμαι. Ακούστε. Επίσης δεν ξέρω με το controller ειδικά πώς λέγεται, στον υπολογιστή, στο πληκτρολόγιο γίνεται πώς να πατήσεις ένα λεπτό. Και όπως έλεγα, με το shift τρέχει στο Fortnite. Μα το μόνο πρόβλημα είναι δεν ξέρω πώς να τρέχω με controller. Εσείς οι play players, δηλαδή οι PlayStation players που παίζετε από PlayStation, άμα τυχαία δει κάποιος PlayStation player το βίντεο μου, να μου πει πώς να κάνω sprint, δηλαδή πώς να τρέξω στο Fortnite με controller, επειδή με mouse και ποντίκι ξέρω, με controller δεν ξέρω πώς να τρέξω στο Fortnite. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Σας ευχαριστώ όσο δεν πάει. Τσάι με μέλι. Και ναι, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή στο κανάλι το Elite Gamer. Κάντε μία εγγραφή στα κανάλια των φίλων μου, που το έχω πει άπειρες φορές σε βίντεο μου. Και εμείς θα το ξαναπούμε. Bye! Να έχετε καλά Χριστούγεννα. Bye guys!